Καλησπέρα. Στα επόμενα λεπτά θα μάθετε για μια νέα μέθοδο που δίνει τη δυνατότητα σε κάθε ελεύθερο επαγγελματία, ιδιοκτήτη ατομικής ή μικρομεσαίας επιχείρησης, να μάθει τον τρόπο που μπορεί να απαλλαγεί από το κόστος και τον χρόνο που απαιτούν οι παραδοσιακοί τρόποι διαφήμισης και προώθησης της επιχείρησής του. Θα δείτε πώς μπορείτε να διαφημίζετε και να προωθείτε το προϊόντα ή τις υπηρεσίες σας με αποτελέσματα διαφημιστικών καμπέιν μεγάλων εταιριών με ελάχιστο κόστος αλλά μοναδική αποτελεσματικότητα. Σκοπός τους θα είναι να μιλήσετε ακριβώς εκεί που ψάχνουν αυτό που εσείς εμπορεύεστε. Αυτά τα εργαλεία που θα χρησιμοποιήσετε ονομάζονται Internet Marketing Tools και είναι διαθέσιμα στις μέρες μας στον κάθε ένα από εμάς. Η μέθοδος αυτή απαιτεί από εσάς βασικές γνώσεις υπολογιστή, ελάχιστο προσωπικό χρόνο για τη δημιουργία της δικιάς σας διαφημιστικής καμπάνιας, ελάχιστο κόστος και χρόνο το μήνα, τόσο για τη διαφήμιση όσο και για την υποστήριξη αυτών των ενεργειών προώθησης της επιχείρησής σας. Στις ημέρες μας, διαφημιστικές καμπάνιες με τον παραδοσιακό τρόπο, όπως φυλάδια, καταχωρήσεις στον τύπο, συμμετοχή σε εκθέσεις κτλ., μοιάζουν ιδιαίτερα πολυτελείς, μιας και αρκετές επιχειρήσεις ίσα που επιβιώνουν. Προφανώς και δεν συζητάμε για διαφημιστικές καμπάνιες που παίζονται σε μέσα μαζικής ενημέρωσης που τα κόστος πραγματικά έχουν ξεφύγει. Παρ' όλα αυτά, κάθε ελεύθερος επαγγελματίας έχει περισσότερο από ποτέ την ανάγκη να βοηθήσει την επιχείρησή του με τον κάθε δυνατό τρόπο αποτελεσματικής διαφήμισης και προώθησης προκειμένου να ισοσκελίσει τα αρνητικά οικονομικά αποτελέσματα που επιφέρει και σε αυτόν η οικονομική κρίση. Πλέον, είναι διαθέσιμα στον κάθε ένα μας παντοδύναμα εργαλεία που μπορούν να μας βοηθήσουν να στοχεύουμε απόλυτα το κοινό στο οποίο θέλουμε να παρουσιάσουμε τη δουλειά μας και την επιχείρησή μας. Πλέον είναι δυνατό να συλλέγουμε ποιοτικές επαφές που αυτοί μας βρίσκουν και θέλουν να μας δώσουν τα στοιχεία τους προκειμένου να ενημερωθούν περαιτέρω. Επιπλέον, είναι δυνατό να κρατάμε την επαφή μαζί τους με τρόπο και στον χρόνο που τους βολεύει, χωρίς να καταναλώνουμε τον παραμικρό χρόνο. Τέλος, μπορούμε να καταλήγουμε σε πώληση και συνεργασία, έχοντας κάνει όλα τα παραπάνω με το ελάχιστο δυνατό κόστος και χρόνο. Το 90% της δουλειάς με αυτά τα εργαλεία γίνεται αυτόματα. Πάμε να δούμε μαζί τις νέες τεχνολογίες που μπορούν να μας βοηθήσουν να κάνουμε πολύ οικονομικές αλλά κυρίως αποτελεσματικές διαφημιστικές καμπάνιες. PLCPs, Personalized Lead Capture Pages, ή ελληνιστή προσωπικοποιημένες σελίδες συλλογής ποιοτικών επαφών. Είναι η σελίδα όπως αυτή που σας παρουσιάστηκε μόλις πατήσετε τη διαφήμισή μου στο Facebook. Σκοπός τους είναι να δώσουν μια μικρή αλλά ουσιαστική και περιεκτική πληροφορία προκειμένου να κεντρήσουν το ενδιαφέρον του αναγνώστη και να τον παροτρύνουν να δώσει τα στοιχεία του ώστε να μάθει περισσότερες πληροφορίες εφόσον το ζήτησε. Αυτό μπορεί να γίνει με κείμενο ή με ένα βίντεο παρουσίαση που μέσα σε 2-3 λεπτά θα έχετε δώσει βασικές πληροφορίες σε αυτόν που το παρακολουθεί. Κύριος σκοπός τους είναι η συλλογή ποιοτικών επαφών. Από τη στιγμή που ο αναγνώστης ενδιαφέρεται να μάθει περισσότερα για αυτό που παρακολούθησε, επιλέγει από μόνος του να βάλει τα στοιχεία του προκειμένου να πάρει επιπλέον πληροφορίες. Με αυτόν τον τρόπο, εμείς συλλέγουμε ποιοτικές επαφές. Ποιοτική επαφή ονομάζεται η επαφή, ο άνθρωπος δηλαδή, που με δικιά του θέληση μας δίνει τα στοιχεία του προκειμένου να συλλέξει εκείνος επιπλέον πληροφορίες για εκείνο που του δείξαμε. Από τη στιγμή που βάλει κάποιος τα στοιχεία του, τότε πατώντας το κουμπί subscribe, εμείς παίρνουμε αυτή την επαφή και αυτός οδηγείται στη διεύθυνση που έχουμε επιλέξει εμείς να πάει και εκεί θα του δοθεί περισσότερη πληροφορία που αναζητά. Αυτό το site μπορεί να είναι το προσωπικό μας e-shop, μπορεί να είναι μια σελίδα που απλά θα του δίνει τις επιπλέον πληροφορίες που ζήτησε. Το σημαντικό είναι ότι ακόμα και αν δεν αγοράσει κάτι από το κατάστημά μας, ακόμα και αν δεν τον εξυπηρετήσουμε άμεσα, από εκείνη τη στιγμή αναλαμβάνει το επόμενο εργαλείο Internet Marketing που θα σας περιγράψω, autoresponders, ή αλλιώς χτίσιμο επαφής χωρίς τη φυσική μας παρουσία. Από τη στιγμή που κάποιος μας δώσει τα στοιχεία του, τότε ξεκινάει να τον ακολουθεί μια συστοιχία ηλεκτρονικών μηνυμάτων. Αυτά τα μηνύματα τα φτιάχνουμε εμείς μια φορά, δίνοντας επιπλέον πληροφορίες που δεν μπορέσαμε να συμπεριλάβουμε στη βασική μας παρουσίαση. Σκοπός αυτών των μηνυμάτων είναι να του δώσουμε μια ίσως διαφορετική διάσταση αυτού που είδε και που μπορεί να μην είχε σκεφτεί τη στιγμή που το παρακολούθησε. Επιπλέον, μπορούμε να του αναλύουμε τις περαιτέρω υπηρεσίες μας, να του στέλνουμε τις ισχύουσες προσφορές μας κτλ. Επόμενο βήμα είναι να επιλέξουμε το πότε θα του πηγαίνει το κάθε μήνυμα από την ημερομηνία εγγραφής του. Έτσι, με τρόπο που δεν τον εγκουράζουμε και που δεν τον ενοχλούμε, του δίνουμε τη δυνατότητα να διαβάσει όποτε θέλει εκείνος πληροφορίες για την επιχείρησή μας, τις προσφορές μας ή τις υπηρεσίες μας. Με αυτόν τον τρόπο, ακόμα και αν κάποιος δεν προχώρησε σε αγορά ή σε συμφωνία με εμάς από την πρώτη στιγμή, τότε αναλαμβάνουν οι autoresponders να κρατήσουν την επαφή μαζί του πέρα από όποια άλλη ενέργεια εμείς κάνουμε. Έχει αποδειχθεί ότι χτίζοντας αυτή τη σχέση, αυτή η ποιοτική επαφή υποσυνείδητα εκπαιδεύεται στη δικιά μας πληροφορία
και την επόμενη φορά που χρειαστεί τα προϊόντα ή τις υπηρεσίες μας θα είμαστε σε υψηλή προτεραιότητα έναντι άλλων. Οι autoresponders κάνουν ακριβώς ό,τι κάνουν οι διαφημίσεις στα μέσα μαζικής ενημέρωσης για τις μεγάλες εταιρείες. Απλά οι autoresponders απευθύνονται αποκλειστικά σε πολύ στοχευμένο κοινό, καθώς το κοινό αυτό έχει επιλέξει να βάλει από μόνο τα στοιχεία για να ενημερωθεί περαιτέρω για αυτό που τον ενδιαφέρει. Έτσι, η αποτελεσματικότητά τους είναι πολύ μεγαλύτερη. Webinars. Το διαθέσιμο πακέτο εργαλείων που σας προσφέρουμε παρέχει τη δυνατότητα στους χρήστες να χρησιμοποιούν τον υπολογιστή τους προκειμένου να επικοινωνούν με έως και 500 άτομα ταυτόχρονα. Είναι μια πλατφόρμα που επιτρέπει να διαμοιράζει ταυτόχρονα σε όλους ήχο, εικόνα, διαφάνειες παρουσιάσεων, διαμοιρασμό οθόνης, chatroom, ακόμα και να γίνεται εγγραφή αυτής της παρουσίασης που κάνουν εκείνη τη στιγμή. Αυτό το εργαλείο μπορεί πραγματικά να δώσει τη δυνατότητα σε πολλών ειδών επιχειρήσεις να μειώσουν κατά πολύ τα έξοδά τους, καθώς μπορείς από απόσταση να συνομιλήσεις με συνεργάτες, να εκπαιδεύσεις τους συνεργάτες σου και να παρουσιάσεις σε πελάτες δουλειές σου, προϊόντα σου κτλ. Όλα αυτά real time, δηλαδή σε πραγματικό χρόνο, να ήσουν εκεί. Ό,τι μπορείς να κάνεις δηλαδή με το Skype με έναν άνθρωπο, εδώ μπορείς να το κάνεις με έως και 500 άτομα ταυτόχρονα. Οι autoresponders και οι lead capture pages μπορούν να χρησιμοποιηθούν από επαγγελματίες που προσφέρουν υπηρεσίες διαφόρων ειδών, όπως λογιστές, γιατρούς, δικηγόρους, από διαφημιστές, ασφαλιστές, χονδρέμπορους και λιανέμπορους των ειδών, κλαμπ και οργανισμούς. Παρ' όλα αυτά, αρκεί να γνωρίζουμε ότι υπάρχουν αρκετοί επαγγελματίες που τα χρησιμοποιούν. Καταλαβαίνω πως αυτά τα προϊόντα είναι άγνωστα στους περισσότερους. Στο εξωτερικό όμως χρησιμοποιούνται κατά κόρον. Αν κάνουμε μια απλή αναζήτηση στο Google, θα δούμε ότι για τη λέξη Lead Capture Pages υπάρχουν πάνω από 70 εκατομμύρια αποτελέσματα. Κάποια εκατομμύρια αποτελέσματα αναφέρονται και στην λέξη Autoresponders. Αυτό, αν μη τι άλλο, σημαίνει πως τα προϊόντα αυτά χρησιμοποιούνται ευρέως. Παρ' όλα αυτά, εμείς δεν τα γνωρίζουμε. Στη χώρα μας, δηλαδή στην Ελλάδα αλλά και στην Κύπρο, είναι κατά κανόνα άγνωστα. Είμαστε στη φάση που τώρα ξεκινούμε να ασχολούμαστε σοβαρά με το ηλεκτρονικό εμπόριο και το Internet Marketing. Θυμάστε ότι όταν πρωτοήρθαν τα κινητά, κορυδεύαμε όποιον κυκλοφορούσε με ένα κινητό. Σήμερα έχουμε τουλάχιστον δύο. Γιατί συμβαίνει αυτό? Διότι τα κινητά κάλυψαν μια ανάγκη που είχαμε χωρίς να τη γνωρίζουμε. Το ίδιο συνέβη και με τα CD που αντικατέστησαν τις κασέτες, το ίδιο συμβαίνει και σήμερα που η ψηφιακή τηλεόραση αντικατέστησε την αναλογική. Όλοι οι επαγγελματίες χρειάζονται παρουσία στο διαδίκτυο. Ακόμα περισσότερο χρειάζονται εργαλεία Internet Marketing προκειμένου να κάνουν τη διαφορά έναντι των άλλων. Διότι να την κάνεις την σελίδα στο Internet αν κανείς δεν ξέρει ότι υπάρχει. Απλώς αρκετοί δεν το συνειδητοποιούν ακόμα, διότι αυτά τα εργαλεία είναι καινούρια στη χώρα μας. Οπότε, για τα ελληνικά δεδομένα, κινούμαστε σε ένα καινούριο εμπορικό χώρο με ό,τι θετικό και αρνητικό συνεπάγεται αυτό. Αν αναρωτιέστε ότι όντως αυτά τα εργαλεία μπορούν να δουλέψουν για εσάς, δεν έχετε παρά να δοκιμάσετε για μια περίοδο 2-3 μηνών, έχοντας ξοδέψει μόλις 54 ευρώ για αυτά. Αν μάλιστα επιλέξετε να διαφημίσετε αυτή την καμπάνια, για παράδειγμα στο Facebook, τότε με κόστος που εσείς θα επιλέξετε, καθώς μπορείτε να ορίζετε εσείς τα πόσα χρήματα ανά ημέρα και ένα κλικ θα δίνετε για αυτήν την διαφημιστική σας καμπάνια παίρνοντας ποιοτικές επαφές, τότε θα πετύχετε τα εξής. Με 28 ευρώ το μήνα σε κόστος διαφήμισης στο Facebook, η δικιά μου καμπάνια αυτών των εργαλείων Internet Marketing και των νέων τεχνολογιών marketing που υπάρχουν σήμερα, αυτές δηλαδή οι τεχνολογίες που ενδιαφερθήκατε και εσείς να μάθετε περισσότερα, έχουν περάσει από τις σελίδες περίπου 382.000 ανθρώπων. Μάλιστα έχουν πατήσει τη διαφήμιση περίπου 320 άτομα και με αυτά τα εργαλεία που σας περιέγραψα έχουν έρθει στο email μου περίπου 30 νέες επαφές που ενδιαφέρονται άμεσα για αυτό που είδατε και εσείς αυτή τη στιγμή. Και όλα αυτά σε ένα μήνα, χωρίς συγκεκριμένη στιγμή να δώσω τον παραμικρό χρόνο για να βρω αυτούς τους ανθρώπους. Με λίγα λόγια, αν διαρρέσουμε τα 28 ευρώ με τις 30 ποιοτικές επαφές που ενδιαφέρονται για αυτό που τους έδειξα, το κόστος αυτής της ποιοτικής επαφής για εμένα ήταν 0,9 ευρώ. Πόσα ξοδέψατε την τελευταία φορά που τυπώσατε φυλάδια που κατέληγαν σαν απορρίμματα σε πεζοδρόμια? Το σίγουρο είναι ότι εφόσον επιλέξετε να συνεργαστούμε, θα είμαστε δίπλα σας για να σας δείξουμε ό,τι γνωρίζουμε προκειμένου να πάρετε τα μέγιστα από αυτή σας την προσπάθεια. Είναι σημαντικό ότι υπάρχουν πάρα πολλές πληροφορίες how-to's, πώς δηλαδή να στείλετε personalized lead capture pages, πώς να στείλετε τους autoresponders σας, πώς να κάνετε webinar, πώς να διαφημίσετε την επιχείρησή σας στο Facebook και στα μέσα κοινωνικής δικτύωσης, στο Google κτλ. Και όλα αυτά έχουν συγκεντρωθεί μαζί με τους συνεργάτες μας στην εταιρεία profits.com.gr. Σε αυτό το σημείο θέλουμε να διευκρινίσουμε ότι τα εργαλεία Internet Marketing δεν ήρθαν για να αντικαταστήσουν τον πιο αποτελεσματικό τρόπο επικοινωνίας, που είναι η προσωπική επαφή.
Αντίθετα, ήρθαν για να δώσουν ακόμα μεγαλύτερη αξία στην προσωπική επαφή. Ο ρόλος τους είναι να φέρουν στην πόρτα μας ανθρώπους που ενδιαφέρονται για την επιχείρησή μας, χωρίς μέχρι εκείνη τη στιγμή να έχουμε σπαταλήσει το χρόνο μας με ανθρώπους που δεν αξίζουν την προσοχή μας και το χρόνο μας. Έτσι, το χρόνο μας για προσωπική επαφή και επαγγελματικά ραντεβού θα τον καταναλώσουμε αποκλειστικά με ανθρώπους που θέλουν από μόνοι τους να συνεργαστούμε ή να απολαύσουν τις υπηρεσίες και τα προϊόντα μας. Αυτό μοιάζει να είναι ιδανικό σενάριο, έτσι δεν είναι? Μήπως όμως είναι η νέα θεώρηση των πραγμάτων στον κόσμο του βιώσιμου μάρκετινγκ? Πόσο άραγε να κοστίζουν αυτά τα εργαλεία? Η τιμή που θα σας πω δεν έχει οριστεί για να το σκεφτείτε, αλλά για να το κάνετε. Οπότε δεν θα πληρώσετε χιλιάδες ευρώ για να ξεκινήσετε τώρα ό,τι στο εξωτερικό κάνουν εδώ και μερικά χρόνια. Για την ακρίβεια δεν θα πληρώσετε καν εκατοντάδες ευρώ. Ξεκινάτε με μόλις 40 ευρώ, 30 ευρώ εγγραφή και 8 ευρώ συνδρομή σας για κάθε μήνα. Με 30 ευρώ εγγραφή και συνδρομή 8 ευρώ το μήνα έχετε όλα τα διαθέσιμα εργαλεία, personalized lead capture pages, autoresponders, webinars, video messages κτλ. Που μπορείτε να χτίσετε από σήμερα τη δικιά σας διαφημιστική καμπάνια. Επίσης, να διευκρινίσω ότι δεν υπάρχουν άλλα ακριβότερα πακέτα που προσφέρονται από αυτήν την εταιρεία. Με λίγα λόγια, και να θέλετε, δεν μπορείτε να ξοδέψετε περισσότερα εφόσον εγγραφείτε. Εννοείται ότι υπάρχουν πάντα ακόμα πιο ολοκληρωμένα πακέτα τέτοιων εργαλείων που ενσωματώνουν άπειρες τεχνολογίες και δυνατότητες και εξυπηρετούν επιχειρηματίες που έχουν κατανοήσει πλήρως τα ωφέλη αλλά και τον τρόπο λειτουργίας τους. Προφανώς κοστίζουν μερικές εκατοντάδες ευρώ το μήνα. Είμαστε στη διάθεσή σας για κάθε επιπλέον σας ανάγκη, εφόσον το θελήσετε και αφού έχετε εξοικειωθεί και έχετε καρποθεί τα αποτελέσματα τέτοιων εργαλείων που σας περιέγραψα πριν. Άρα, το μόνο που έχετε πλέον να κάνετε είναι να πατήσετε στο παρακάτω link που θα σας οδηγήσει σε αυτή τη σελίδα. Δίνοντας τα στοιχεία σας, ουσιαστικά προεγγράφεστε στην εταιρεία που συνεργαζόμαστε για τα εργαλεία Internet Marketing και οδηγήστε με αυτόν τον τρόπο σε ένα προσωρινό ψηφιακό γραφείο που εκεί μπορείτε να περιηγηθείτε και να δείτε κάποιες πληροφορίες για τις παρεχόμενες υπηρεσίες κτλ. Και να ερευνήσετε την εταιρεία από μέσα. Σας το άφησα για το τέλος, αλλά ισχύει και αυτό. Εάν μείνετε ικανοποιημένοι από τα εργαλεία που βοηθούν την επιχείρησή σας και τα συστήσετε σε κάποιον άλλον συνάδελφο ή φίλο σας ελεύθερο επαγγελματία, τότε η εταιρεία σας ανταμείβει με $25. Και υπάρχουν και άλλα μπόνους, αλλά μάλλον δεν είναι η ώρα να το συζητήσουμε. Έχετε έστω και ένα λόγο να μην ξεκινήσετε? Μπορείτε να επικοινωνήσετε μαζί μου εφόσον προγραφείτε. Αφού μπείτε στο back office σας, βάζοντας το email που βάλατε στη φόρμα επικοινωνίας, τότε μπορείτε να πατήσετε κάτω αριστερά στο My Enroller και εκεί θα εμφανιστούν τα στοιχεία μου. Κάπως έτσι. Είστε έτοιμοι να δοκιμάσετε? Πατήστε το κουμπί Join Now και ξεκινήστε σήμερα. Δίνοντας τα στοιχεία σας, μπορείτε να πληρώσετε την εγγραφή και τη συνδρομή του πρώτου μήνα με κάποια πιστωτική ή χρεωστική κάρτα που θα είναι 38 περίπου ευρώ, ανάλογα με την ισοτιμία δολαρίου-ευρώ. Για την ακρίβεια είναι ακριβώς $50. Αυτή η παρουσίαση φτιάχτηκε με γνώμονα τη μεταφορά γνώσης και όχι τον εντυπωσιασμό, γι' αυτό και την κρατάμε απλή και κατανοητή για τον καθένα. Να θυμάστε ότι η δικιά σας επιτυχία είναι και δικιά μας. Καλή συνέχεια.